Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα φτιάξουμε φασολάκια τηγανιτά με σως γιαουρτιού. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι αλεύρι, νεσεστέ, νερό, αλάτι, πιπέρι, καπνιστή πάπρικα, βρασμένα φασολάκια και ένα αυγό. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για τη σως γιαουρτιού είναι γλυκιά πάπρικα, σκόρδο, αλάτι και πιπέρι, ελαιόλαδο και μπαλσάμικο ξύδι, γιαούρτι, μουστάρδα, μαγιονέζα και μέλι. Πάμε να φτιάξουμε τη συνταγή μας. Έχουμε βράσει και στραγγίξει καλά τα φασολάκια μας και τα έχουμε αφήσει στην άκρη. Φτιάχνουμε το χυλό ανακατεύοντας καλά όλα μας τα υλικά, ώστε να γίνει ένας ωραίος χυλός που θα πανάρουμε τα φασολάκια μας. Σε αυτό το σημείο θα προσθέσουμε όσο νεσεστέ χρειάζεται, ώστε να γίνει ένας αραιός χυλός, ώστε να είναι εύκολος να πανάρουμε τα φασολάκια μας, να κολλήσει πολύ καλά ο χυλός πάνω για να τηγανιστούν και να γίνουν τραγανά. Είναι έτοιμος ο χυλός μας. Θα προσθέσουμε λίγα τα φασολάκια μας, ώστε να κολλήσει καλά ο χυλός πάνω και θα το τοποθετήσουμε σε ένα άλλο πιάτο. Πάμε να φτιάξουμε τώρα τη δροσερή σως γιαουρτιού που θα συνοδέψει τα φασολάκια μας. Σε ένα μπολ αναμειγνύουμε όλα μας τα υλικά και τα ανακατεύουμε καλά μέχρι να εσωματωθούν πλήρως. Τοποθετούμε τη σως γιαουρτιού για μισή ώρα στο ψυγείο μέχρι να σφίξει καλά πριν τη σερβίρουμε. Είμαστε έτοιμοι τώρα να τηγανίσουμε τα φασολάκια μας. Το σπορέλαιό μας πρέπει να είναι καυτό, ώστε να γίνουν τραγανά και ξεροψημένα τα φασολάκια. Μόλις τα τηγανίσουμε, θα τα τοποθετήσουμε σε απορροφητικό χαρτί. Δοκιμάστε αυτό το πιάτο. Είναι εντυπωσιακό και πάρα πολύ νόστιμο. Ιδανικό για παιδιά, ώστε να τα δελεάσουμε να φάνε τα λαχανικά τους. Δοκιμάστε το και θα με θυμηθείτε. Σίγουρα θα ενθουσιαστώ. Έχουν γίνει τραγανά, ξεροψημένα και έχουν πάρει πολύ ωραίο χρώμα. Θα τοποθετούμε σε απορροφητικό χαρτί. Τα τηγανιτά φασολάκια μας με τη συνοδευτική σως γιαουρτιού είναι έτοιμα και πάμε να τα δοκιμάσουμε. Δοκιμάστε το κι εσείς και θα ενθουσιαστείτε. Κάντε like και subscribe στο κανάλι μας για να παρακολουθείτε όλα μας τα βιντεάκια. Καλή σας επιτυχία! Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!